Δεν θέλει πολύ αυτό να το Δεν θέλει, θέλει λίγο χοντρό να είναι. Να μην τα κάνουν τίποτα αυτά. ψηλά. Ναι. Εδώ κοντά μην τα αυτό εκεί, από εκεί και... είναι καλά το πάμε. Α, για τις λεκάνες ναι. Άμα είναι άδειο θα... Ναι, να τα πάρουμε αυτά για να ανοίξει κάποιο στήλο. Ναι, ωραίο, καλό αυτό. Πήρε τι μεριά τώρα. Να εκείνο κουμπάς, έχει. Πώς θα κάνουμε τώρα, μια στο εδώ. Ναι. Αυτό πώς θα το πάρουμε. Να η μάνα μου έφερε φλάου. Θα μας πούνε οι ειδικοί, ξέρω. Μην το κάνεις πολύ ψηλό ρε. Θα μαζευτεί ρε. Τι θα μαζευτεί, καλό είναι. Πολύ έγινε ψηλό. Ας έρθει μια φορά στον εκλαού. Κάμουν αυτά, σειρά μία να φέρνει εδώ τα και... Φέρνει να ξυπέρνει. Φέρνει, ναι. Τα χοντρά, ναι, τι θέλει, δεν είναι. Τι πέσεις τώρα. Έκανα ένα μπουκαλάκι λάδι. Θα βάλουμε λίγο λάδι. Το μικρό το μπουκάλι. Έτσι πρέπει να είναι, σαν εκείνα. Φανή, ορίστε. Για δες λίγο. Κάνετε. Ποιος θα το κόψει? Να, από εδώ Εδώ τα φέρτε. κορίτσια. Βάλω εδώ. Και εγώ πού θα ανοίξω. Εμπροστάς. Μπροστά. Τώρα έχει δεξιά. Σήμερα έχει πολύ εδώ νομίζω. Δεν έχεις? Έχω, πώς είναι. Α, εγώ είχα στο σπίτι Αυτό δεν... να το συμπλώσουμε. Ζύμωσε. Ακόφτσα τα καύρε. Δεν έχει μαχαίρι. Δεν έκοψα ποτέ. Πήγε η Ευγενία να φέρνει το δικό της. Έχει ζυμάρι. Έχει ζυμάρι, ναι. Το μαχαίρι έτσι είναι. Όλα είναι τέλεια. Να είμαστε καλοπροέ. Όσα δεν ήθελα να μεγάλα. Γυναίκες μου θέλετε ζουμάρι? Όχι. Έχετε. Εντάξει. Θα βάλω και πατάνε. Είναι κρέμα σου περιμένω. Τώρα που δεν έχουμε ταψιά. Ναι, δεν έχει. Γιατί Εδώ να τα βάζουμε λίγο έτσι. ένα τραπεζομάντιλο να στρώσουμε. Έλα, έχετε. Σωστό, τραπεζομάντιλο. Ποιος θέλει τραπεζομάνι? Ναι, να βάλουν τέτοια. Μέχρι να ζεσταθεί το λάδι, άμα ζεσταθεί Εδώ πάντα, εδώ δεν έχει κανένα. θα γρήγορα. Πάμε να κάτσουμε εδώ μπροστά στη μηχανή. Πίσω σου λέει. Δεν τα κόβεις? Εγώ τα ανοίγω με το δάχτυλο. Μην το κόβεις. Καλέ, δεν μπορώ εγώ έτσι. Θα λέω να δω όλες από πάνω από το μαχαλά είναι κανένας από Ναι, είδες καμιά από το κάτω μαχαλά. δεν είναι όλες από Και πού έχεις τον κάτω μαχαλά, κορίτσια? Έλα. Πού έχεις τον κάτω μαχαλά? Δεν έχει γυναίκες, όλες φύγανε. Δεν έχει. Δεν έχει, νομίζεις έχει. Ναι, δεν πώς κάνουν, Είναι πανεύκολο και ευχάριστο. Μεγάλη ήταν. Τι άρρωστο ήταν καλό. Έπαθε και χαλικό. Και έτσι. 9 εβδομάδες. 9 εβδομάδες. Πολλά ήταν. Λοιπόν, θέλετε. Εκείνα στραγαλάκια τα κάνατε.
Παίρνεις ή βίντεο. Θα παίρνουν ένα μεγάλο. Και τα δύο. Ένα νοτίν να τα πες. Ένα νοτίν. Αυτά είναι... Ορίστε κυρία Παρθένα. Τι λέει? Πες τι είναι τα ότι εξήγησε εδώ πέρα. Γλύκισμα, ποντιακό Το γλύκισμα. οποίο είναι από παραδοσιακή Τον ποντιακή πόντο, είναι κουζίνα. από τον πόντο. Το πόντο. Κόμμα θέλετε. Ναι, είπαμε ένα για να δούμε αν έκαψε το λάδι. Τώρα τι είναι το λάδι. Ναι, Δοκιμή κάνουμε, δοκιμή. βλέπουμε ένα... Το test drive κάνουμε. Παραδοσιακό ποντιακό γλύκισμα είναι, τα οποία λέγονται. Με τι υλικά βάζουμε μέσα στα οδεία Τα είδε, τα είδε. Τα λέμε τα υλικά ή το κρατάμε μυστικό. Ξέρει όλα. Τα ξέρει. Ωραία, κυρία είναι ο σεφ. Κυρία Παρθένα Γαργουλίδου. Αυτό που φοράς εξέγγελε. Εμείς είμαστε οι βοηθοί εδώ πέρα. Είναι ένα... Ακούγεται τώρα, το παίρνει μέσα. Ένα ποντιακό έδαφημα το οποίο σερβίρεται, ας πούμε, εδώ στο πανηγύρι στη γιορτή του Προβιτηλία με παραδοσιακό φαγητό την σορβά. Τα ανωμένα σορβά, αύριο θα γίνει. Σαν παλιός πρόεδρος. Όλοι ξέρετε, όλοι. Ναι. Αλλά εσάν και δεν είναι μπροστά. Έχει κάποια ποσότητα ζάχαρης και θεωρείται γλύκισμα, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Όχι, έχει έναν κιλό ζάχαρη βάλει σε κάθε φορά. Τα οτία έχουν σχήμα αυτιού Ναι, ναι. και ονομάζονται οτία. Ποντιακό είναι αυτό, Τα οτία είναι τα αυτιά. ποντιακό λέξιμο. Εκείνες που βρέσουν ακόμα. Όχι, ένα σκούλα. Ακόμα λέει. Γιώργο, εκείνο που ήρθε καυτά. Τράτα ώρα. Λίγο αλεύρι βάλτε κάτω. Μην κολλάμε. Ναι, δεν είναι. Ωραία τα κάναμε. Ρουλί. Ναι, βάλε. Δεν φαίνεται, έχει τα δέντρα και ανοιχτό μέρος πόσο μικρό. Αλλά θα είχε ήδη για μας. Θα είχε ήδη για μας. Ναι, για αυτό. Όχι, και πίσω δεν μπορούσα να το πάω, αλλά δεν φαίνεται, δεν έχει. Το σήκωσα και το έδωσα κάτι. Σειρά ρίξτε τα ρωτά μέτρα. Τίναξτα λίγο, τίναξτα. Τίναξτα τα πίσω. Φέρνε. Κολλήσουνε βρε. Όχι, δεν κολλάνε. Κόλλησανε. Λίγο αλεύρι Λίγο αλεύρι μέσα σε κάθε ταψί. Όχι, άμα τα ξεκολλήσεις λίγο, τα πινάξεις έτσι, το γυρνάς. Έχει καμία φυλλό. Έλα φανιό, καλό είναι, δώσ' το. Ναι. Μην τα ανοίγεις άλλο. Άσε και μένα. Λίγο κυρασουλά. Ξέρω τα τσαγκυλείς το λάδι. Όχι βρε. Κανένας πιάνει την ωραία. Λίγο αλεύρι παίρνει. Βάλτε λίγο αλεύρι να μην κολλάνε στο τοξί. Τι κάνει, μας πει. Κορίτσια, λίγο αλεύρι βάλτε κάτω στο τοξί. Κάτω βάλτε αλεύρι. Αλεύρι βάλτε. Θα ματάει σειρά μου τώρα με τίποτα.
Από εδώ έλα, μη σε χτυπάει. Δεν με χτυπάει, η φωτιά κατά εκεί πάει. Εσένα δεν λέω ότι είναι αυτή. Εδώ να είχε έναν τενεκέ έτσι να το βάζαμε. Το ξεχάσαμε. Δεν πειράζει, μωρέ παιδί, έξω το ξέρεις. Και έβαλαμε την άμμο. Την Παρθένα ρωτήσω για τη συνταγή. Με λέει εγώ το κάνω, το γράφω εγώ, πάω σπίτι, κάνω σημάδι. Παναγία μου λέω. Δεν τελειώνω. Μετά που την είδα την βάλει χαρτί και αυτά Γιώργο. Φέρε. Τραβάει. Μόλις πάρουν το χρώμα τους είναι έτοιμα. Περίμενε εδώ. Θα ψηφίνε βρε παραπάνω. Κράτα. Κι άλλο θέλεις? Όχι, φτάνει, έλα. Άντε πιο κοντά. Έτσι ωραία. Άντε το ώρα, κάνε λίγο πιο γρήγορα. Άντε. Μπορεί το τραπέζι που να κατασπάσω. Έχω κι άλλα εδώ, Ξούλα. Βάλα πού τα έχει. Μπορεί να περνάς και από πίσω. Να περνάς μπροστά κόβεις. Α, εντάξει, ορίστε να. Βάζουμε λίγο αλευράκι κάτω να μην το λείπουν. Πες το 6 και εκτόπισμα. Σειρά, τα πες. Σειρά. Όπως είναι, σειρά. Σύρω να δούκα. Είπαμε αλεύρι, αλλά όχι τόσο πολύ. Αλεύρι μην το ρίχνεις. Τόσο πολύ αλεύρι. Ναι, μέλες. Βάλατε με το σέρ. Έναν. Άτε, Πάρτα, θα κάνουν παρθένα, πάρτα. Α, πολύ τα μαυρίσατε ρε. Μην τα μαυρίζετε τόσο. Έλα, θα σας ρωτάτε πως τα τζιέν. Έλα μωρέ, όχι. Τα πρώτα εμείς θα τα φάμε. Λίγο θέλουν αυτά, να μην είναι μαύρα. τώρα θα έλεξε. Τα κάψατε. Έλα, εντάξει, τι τα κάψε, μια χαρά είναι. Δεν καείται. Δηλαδή άψτε, μπορεί να το πάει και ένας. Όχι. Όχι, εσύ έπαρε ένα άλλο λέω. Εγώ πάω πάνω να κάνουμε τα τραπέζια. Το η τσάπας έπαρτε. Φέρε Σούλα. Λύσαμε αυτά, δεν βάλα τα λόγια. Όχι. Ναι, και εγώ αυτό λέω. Πάρ' το χέρι σου, τι καλό κάνει. Τρούλια του κάπου είσαι, εγώ βάλω και τα αυτά. Καιρό να τα βούτα, δεν κάνει πάρ' το... Κόψε μάνα. Τι είναι αυτά που κάνει. Χαϊδεύει. Δώσε μαμά. Δώσε λίγο. Σου λέει έλα. Καλέ μια χαρά είναι, καλέ ποια είναι καρβόνε. Βγάλ' τα γυαλιά σου, βγάλ' τα γυαλιά σου. Χωρί τα γυαλιά και λέει καρβόνι. Καλέ Σούλα φέρε με το τία. Οτία, κορίτσια. Ρε παιδί μου. Τι Σούλα καλέ πες να με δώσει τα οτία. Να τα ρίξω εγώ. Καλέ, κούνατε λίγο και ρίξτε μέσα. Σιγά, ναι. Έτσι να ροδίσουν, βγάλτα ρε. Έτσι, πολύ τα αφήνεις. Τι πολύ τα αφήνεις. Έπρεπε να βάζεις εκεί ένα ξύλο να ήταν μακρύ. Δήμητρα, και δουλείας πίσω να τώρα. Δεν λέω, άντε καλά, δεν μιλάω. Για να μιλήσεις άμα τι. Θα σε ακούσω πες.
Εκείνα ήταν τα πρώτα, πάντα έτσι γίνονται. Πάντα έτσι γίνονται. Μόλις κάψει το λάδι, μετά προλαβαίνεις. Γίνονται μετά τα άλλα. Εσύ έβαλες και αυτά χαρτί, βάλει και άδειασαν να πούτε όλοι. Βάλτε λίγο να λέβρα αυτά. Μερικοί λένε μη πάει στα λεβρά. Πώς κολλάνε στο Έβαλε τα πράγματα πάρα πολλά. Φωτιά από κάτω που λέει. Κάτσε, κάτσε. Δηλαδή δεν μου τσαμπλίζει το βάλει πρόσφυγε. Μεταξύ, κάνουν το βγάλει προς τα έξω. Και λάδι και κάλμα. Κάλμες. Όχι, είναι στα έφεκ. Ήταν, μην βάζετε. Τώρα άλλο μην βάζετε. Και άμα θες να πας το μας σπίτι πάτε. Όχι. Τώρα με το φίλο. Ωραία γεύση. Περίμενε. Πώς βγήκε, είναι καλό? Πολύ. Τέλειο. Λοιπόν, είναι ωραίο. Γερμανάτα. Φέρε λίγο το χαρτί από την να πάμε χωρίς. Εγώ τρώω. Να κάνουμε και κανένα. Πήρα εγώ. Αυτό το λέει. Να πήρα εγώ. Τι κάνετε, πάνω τι έγινε, τι έγινε. Καλά κάνετε, μια χαρά, μια χαρά. Φέρε και άλλο χαρτί, Δήμητρα. Τι λες. Πάλι αυτό το ίδιο. Καλό είναι. Έλα, τα άλλα τα ρίξες κάτω. Όχι. Έχω έτοιμο. Είμαι πόντιος. Όχι θα τον άφηνο. Από την κοιλιά. Τα πας. Αυτό πάμε να το κάνουμε έτσι. Εδώ ρε έπατα. Ωραίο.
Ένα λεπτό κάντε κράτη να βάλουμε. Ρόζι, βάλτε τα, ωραία είναι. Ένα λεπτό.